Μπράβο. Μπράβο ρε Θέμη, μπράβο ρε Θέμη. Δυνατά. Μπράβο ρε Σάβα, έλα. Μπράβο ρε Θέμη. Ξανά, ξανά, μπράβο. Βάρ' το Σάβα. Όχι ρε σέντρα ρε. Μπράβο ρε Πατράκη, μπράβο. Μπράβο ρε Πατράκη. Έλα ρε Σάβα. Όχι ρε. Μπράβο. Πάρε Βλάση. Βάρ' το ρε Σάβα. Όχι ρε σέντρα πάρε ρε. Μπράβο. Μπράβο ρε Σάβα. Κάντο. Μπράβο. Μπράβο. Φύγε Σάβα. Όχι ρε. Μπράβο Σάβα, κάντο. Μπράβο. Βάλτε το. Όχι ρε γαμώτο. Σάβα εσύ. Σάβα. Μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο. Έλα πίσω, τρία. Ματέο. Μπράβο ρε δασκάλο. Είμαστε του ποδοσφαίρου. Τώρα. Μπράβο. Ωραία παιδιά, ωραία παιδιά. Μπράβο ρε Γερακουτέλ, μπράβο ρε Γερακουτέλ. Μπράβο.